Δεν χρειαζόταν να με καλέσεις αν δεν ήθελες. Την είχα φανταστεί λίγο διαφορετική τη βράδυ. Περίμενε. Κάθε φορά που σε βλέπω είσαι και πιο όμορφη. Ναι, ευχαριστώ. Έχω πρόβλημα. Δεν μπορώ να οδηγεί άλλο στο αυτοκίνητο. Θα οδηγείς στο δικό. Έχεις αρχίσει να το μετανιώνεις, Γιατί? Κι εγώ χορεύω μόνος γιατί είμαι ο δολοφόνος. Νιώθω απόκληρη. Τα παιδιά έχουν τα δικά τους κουμπιά. Θα κάνεις τα δικά σου και θα τα μάθεις. Σήμερα αποδεικνύεται περίτρανα ότι δεν με συμπαθούν κι αυτά. Χρειαζόταν. Να αποφασίσεις και τι θέλεις. Πρωί να ξυπνήσουν όλοι. Καληνύχτα. Καληνύχτα. Καλημέρα. Μου έχεις θυμώσει? Αφού σου είπα χτες βράδυ ότι μπορεί να λείψω. Τι χαμός γίνεται. Συγγνώμη. Άργησα. Κανονικά για τιμωρία πρέπει να φας όλα τα καμένα τυροπιτάκια που δεν βοήθησες να ψήσω. Ό,τι πεις. Εδώ θα τη βγάλουμε. Έχω μπερδευτεί λιγάκι. Ότι έχω παιδί. Η Ράνια είναι ο θηλυκός ηρώδης. Πάντως συγγνώμη. Και την Πέμπτη έχω ραντεβού με τη Λουίζα. Μη βάρδια. Που δεν μου δίνεις το τηλέφωνό σου. Γιατί είμαι λίγο μεγάλος να περιμένω σαν σχολιαρόπεδο έξω από την πόρτα σου. Συγγνώμη αν σε ενόχλησα. Γεια σου. Αύριο το βράδυ. Ναι. Λοιπόν. Διαβατήρια πώς τα βγάλουμε? Παρεούλα, ναι. Ωραία, πάμε. Εκεί θα μείνετε. Ναι. Η καινούργια μου γκόμενα είναι η babysitter του γιού μου. Αλλά θα είναι δύσκολο τώρα με το γιο σου, δηλαδή.